live, το οποίο θα είναι αρκετά έκτακτο. Βρίσκομαι στο χωριό μου, βασικά αυτό δεν χρειάζεται να το φοράω, sorry λίγο για τον ήχο. Και αποφάσισα να κάνω ένα live σχετικά με τους πλούσιους και σχετικά με το γιατί οι πλούσιοι, έτσι, οι χριστιανοί δηλαδή της Ελλάδας, να δω λίγο αν είναι εντάξει ο φωτισμός, δεν παρακολουθούν θετική ντοπαμίνη και να με συγχωρέσετε λίγο να δω αν είναι όλα εντάξει μέχρι στιγμής και με τον φωτισμό και με όλα, για να είμαστε κομπλέ. Ωραία. Είμαστε ok. Θα απαντήσω λοιπόν στο ερώτημα αυτό αμέσως, καθώς πάρα πολλοί κόσμος μου το έχει γράψει. Καλησπέρα και στο Διονύση. Καλησπέρα και στους φίλους του live chat που θα συνδεθούν σε λιγάκι. Εύχομαι να με ακούτε κανονικά και να έχω καλό ήχο. Ο λόγος που φοράω τα ακουστικά είναι επειδή έχουν αυτό το μικρόφωνο και ελπίζω το μικρόφωνο να βοηθάει στην καλή μεταφορά του ήχου προς εσάς. Γιατί λοιπόν οι πλούσιοι δεν βλέπουν θετική ντοπαμίνη? Διαβάζοντας αυτό το διάστημα, γεια σου Φάνη, αυτό το διάστημα διαβάζοντας την Λίλη Ζωγράφου και τον Νίκο Βρυγίδη, δύο καταπληκτικά βιβλία που έχουν γραφτεί για την αρχή του χριστιανισμού, για το πώς ξεκίνησε ο χριστιανισμός από την Ρωμαϊκή Σύγκλιτο και την συνεννόηση με τους χαφιέδες της Ιουδαίας, της Ιερουσαλήμ, ουσιαστικά τους Φαρισαίους, κατάλαβα και εμπέδωσα κάποια πράγματα σχετικά με τον χριστιανισμό που είναι πραγματικά απίστευτα και φυσικά σας είπα ότι έβγαλα και κάποια άκρη σχετικά με το πώς ξεκίνησε ο χριστιανισμός, κάτι που θα το αναφέρω φυσικά στο μακρινό το μέλλον. Τώρα βρίσκομαι στο χωριό μου και είμαι για διακοπές, είπα λίγο να ξεκουραστώ και το θεωρώ χρέος μου, φαντάζομαι, να πω δύο πραγματάκια έτσι, σχετικά με το γιατί οι πλούσιοι της Ελλάδας δεν επιλέγουν να παρακολουθήσουν θετική ντοπαμίνη και φυσικά κάποιοι επιλέγουν να παρακολουθήσουν άλλα κανάλια ή αν θέλετε άλλης σειράς βίντεο, τα οποία π.χ. μπορεί να μιλάνε για την ιστορία της Ελλάδας όπως την θέλουν κάποιοι, για το παρελθόν της Ελλάδας όπως τη θέλουν κάποιοι, για την ιστορία της Εκκλησίας όπως τη θέλουν κάποιοι και ούτω καθεξής, και φαντάζομαι ότι λίγο πολύ όλοι καταλαβαίνετε τι θέλω να σας πω. Λοιπόν, θα χαρώ φυσικά αν όσο εγώ μιλάω τα λέτε και μεταξύ σας οι φίλοι του καναλιού στο live chat, και όσοι από εσάς τύχει να με δείτε και με βλέπετε πρώτη φορά, αν θέλετε κάντε εγγραφή στο κανάλι και παρακολουθήστε τα βίντεο μου για τον χριστιανισμό που είναι πάρα πολλά. Πάμε λοιπόν να απαντήσω στο ερώτημα. Γιατί δεν βλέπουν οι πλούσιοι θετική ντοπαμίνη και με βλέπουν μόνο οι απλοί άνθρωποι, ή αν θέλετε να πούμε και οι μικρομεσαίοι, έτσι? Υπάρχει λόγος, έτσι. Φαντάζομαι ότι ο λόγος για τον οποίο δεν με παρακολουθούν οι πλούσιοι είναι επειδή οι περισσότεροι είναι άθεοι. Προσέξτε όμως, άθεοι μέσα τους. Γιατί έξω τους στην κοινωνία είναι οι καθόλα και τύπης χριστιανοί. Είναι οι άνθρωποι που θα πάνε στην εκκλησία, θα σταυροκοπηθούν σε κάθε γωνία, όπου δουν εκκλησάκι, όπου και αν τους πετύχετε, θα κάνουν το σταυρό τους, αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι χριστιανοί. Μάλιστα θα μπορούσα να πω ότι εγώ είμαι παραπάνω χριστιανός από αυτούς, χριστιανός με την έννοια του χριστιανού, από ότι είναι αυτοί σίγουρα. Από εκεί και πέρα όμως, πιστεύω ότι ο λόγος που δεν με παρακολουθούν οι πλούσιοι είναι επειδή είναι άθεοι. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι αυτά που λένε και ο Βεργίδης αλλά και η Λίλη Ζωγράφου, ο χριστιανισμός δεν είναι θρησκεία. Ο χριστιανισμός δεν είναι θρησκεία. Τι είναι αν δεν είναι θρησκεία? Πολιτική προπαγάνδα. Πολιτικο-οικονομική προπαγάνδα είναι. Και ξέρω ότι φυσικά πάρα πολλοί κόσμος το γνωρίζει. Ξέρω επίσης ότι πάρα πολλοί χριστιανοί πιστοί που θα το ακούσουν, θα εκπλαγούν και θα πούν, είναι δυνατόν? Πώς έχω γελαστεί τόσα χρόνια? Πολιτικο-οικονομική προπαγάνδα. Γιατί όμως είναι πολιτικο-οικονομική προπαγάνδα? Για να μπορούν τα τζάκια
να είναι πάντα ευτυχισμένα και πάντα πάνω από εμάς. Γι' αυτό. Ουσιαστικά λοιπόν αυτό που σημαίνει είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι επειδή γνωρίζουν ότι ο χριστιανισμός είναι για τους ηλίθιους, ο χριστιανισμός είναι για να είσαι ηλίθιος, ο χριστιανισμός είναι για να είσαι ηλίθιος δούλος, ο χριστιανισμός είναι για να φοβάσαι. Έτσι. Και τελευταία υπάρχει και κάποια αδελφική αγάπη μεταξύ ανθρώπων και όλα αυτά και ούτω καθεξής. Έτσι. Άρα καταλαβαίνουμε ότι ο χριστιανισμός είναι η θρησκεία των ολιγαρχών. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το επισημαίνει και η Λιλιζογράφου, για όσους από εσάς ξέρετε να διαβάζετε ελληνικά, και ειρωνεύομαι γιατί πολλοί κόσμος νομίζει ότι ξέρει ελληνικά, αλλά δεν ξέρει ελληνικά. Γιατί για να ξέρεις ελληνικά πρέπει να διαβάζεις ελληνικά. Όχι μόνο να ακούς τι λέει ο Γιάννης, πρέπει και να ανοίγεις κανένα βιβλίο που και που και να το διαβάζεις. Ο Βεργίδης λοιπόν στο βιβλίο του Νέρον και Χριστός είναι ρηξικέλευθος, είναι βομβαρδιστής. Πιστεύει ότι ο Σενέκας και ο Παύλος και κάποιοι άλλοι χριστιανούλιδες ήταν αυτοί που κρύβονταν πίσω από την πυρπόληση της Ρώμης και ότι τα αίτια ήταν καθαρά οικονομικά, γιατί τους είχε ρημάξει ο Νέρονας, τους είχε πάρει τους πλούσιους όλα τα οικονομικά συμφέροντα, τους είχε ταράξει ο αυτοκράτορας λοιπόν ο Νέρονας, και φυσικά αυτό δεν το συγχώρεσαν ποτέ οι συγκλητικοί, και απόδειξη γι' αυτό είναι ότι στην Αποκάλυψη μέσα ο Νέρονας αναφέρεται ως ο Αντίχριστος. Ο Χίξη Σίγμα στα εβραϊκά το όνομά του Νέρονα έχει λεξάριθμο 666, απόδειξη ότι την Αποκάλυψη την γράφει κάποιος Εβραίος. Έτσι, τι σας λέω σήμερα, τρέλα. Είχαν λοιπόν τρέλα με τον Νέρονα οι συγκλητικοί, έχθρα, και αυτά που έχω ανακαλύψει το τελευταίο διάστημα είναι τόσο απίστευτα που φτάνουν μέχρι και την εποχή της Ταρτάρια, που σήμερα, όπως σας είχα πει και στην προηγούμενη εκπομπή, δεν μπορώ με τίποτα να το πω. Ο Μακιαβέλη μου γράφει θαύμα, το YouTube μου έβγαλε μετά από μήνες live σου στην αρχική. Καλησπέρα Mighty John, καλησπέρα Μακιαβέλη, καλησπέρα σε όλους τους φίλους του Live Chat. Ο λόγος που έβγαλε live μου Μακιαβέλη είναι επειδή κάνω την εκπομπή από το κινητό. Εντάξει, από το κοινό την κάνω. Δεν την κάνω από τον υπολογιστή. Για κάποιο λόγο πλέον το YouTube σνομπάρει τον υπολογιστή, τους υπολογιστές και τα οριζόντια βίντεο versus τον κάθετον. Δεν ξέρω γιατί. Πρόβλημά τους. Οι πλούσιοι λοιπόν είναι αυτοί που κρύβονται πίσω από τον χριστιανισμό, και πρέπει αυτό ο κόσμος να το καταλάβει πάρα πολύ καλά. Πρέπει βασικά να μπει στο πετσί του Έλληνα. Για ποιο λόγο πρέπει να γίνει διαχωρισμός κράτους εκκλησίας? Για την τσέπη σου. Καταρχάς για την τσέπη σου. Να το ξαναπώ. Ο λόγος που πρέπει να γίνει διαχωρισμός κράτους εκκλησίας είναι για την τσέπη του μέσου Έλληνα. Θα μου πεις, θετικέ, διαφωνώ. Γιατί διαφωνείς? Γιατί εγώ τρώω από την εκκλησία. Ναι. Και τρώνε πολύ από την εκκλησία. Τρώνε πολύ ψωμί από την εκκλησία. Και πολλά λεφτά, πολλά φράγκα. Άρα τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό? Και οι πλούσιοι και οι επιχειρηματίες τρώνε, έτσι. Πολύ χρήμα και ξέπλυμα υπάρχει. Και βοήθειες υπάρχουν κάτω από το τραπέζι. Και υποσχέσεις και η πολιτική και τριγωνάκια διαπλοκής και ούτω καθεξής. Ναι, αλλά τι κάνουμε γι' αυτό, αφού μια μεγάλη μερίδα του ελληνικού πληθυσμού τρώει από το χριστιανισμό? Ναι, αλλά μια μεγάλη μερίδα του πληθυσμού δεν τρώει από τον χριστιανισμό. Τους τρώει ο χριστιανισμός. Εκεί τι κάνουμε? Και σας το λέω, είναι απόδειξη αυτό, έτσι, ότι ρε φίλε, δηλαδή, γιατί δεν με βλέπουν οι πλούσιοι? Γιατί, να το πω, δεν είναι κακή αυτό που θα πω τώρα, ίσα ίσα, προς τιμήν του. Γιατί βλέπουν Greekonomics. Έτσι, τον αγαπάω τον κόσμο, τον λατρεύω, αλλά ο πλούσιος δεν θα δει τον θετικό. Θα δει τον Greekonomics. Γιατί θα δει ο πλούσιος
ή ο κάθε πλούσιος ή ακόμα και ο μεσαίος, ο μεσοαστός, γιατί να παρακολουθήσει Greekonomics? Ξεκάθαρα. Για την τσέπη του. Για το αύριο. Έτσι. Για να ξέρει τι παίζεται στην οικονομική σκακέρα. Παγκοσμίως. Είναι πάρα πολλοί οι λόγοι. Πάρα πολλοί. Έτσι. Πάρα πολλοί οι λόγοι. Λοιπόν, μου γράφει ο Λουτράδης ότι δεν μπορεί να κάνει like. Για να κάνετε like πρέπει να είσαστε, παιδιά, να έχετε λογαριασμό Gmail και YouTube. Εντάξει. Λοιπόν, επίσης ένα άλλο, ένας με γράφει τώρα, δεν βλέπουν θετική δοπαμίνη πλούσιοι επειδή είναι έξυπνοι. Δεν χρειάζεται να γράφεις στο κανάλι μου ο φίλος ο ασκητής. Έχει όνομα που αποδεικνύει τι ποιόν έχει. Λοιπόν, έτσι, έχω άλλους ανθρώπους στο κανάλι και δεν σε έχω ανάγκη ασκητή. Όταν έχεις τέτοιο όνομα, μόνο που μπαίνεις και γράφεις σχόλιο, έχεις φάει μπαν από το κανάλι μου κατευθείαν. Δεν υπάρχει λόγος να γράφεις στη θετική δοπαμίνη. Είναι, λέει, πιο έξυπνη. Ναι, είναι πιο έξυπνοι οι πλούσιοι από τους ανθρώπους που με παρακολουθούν. Γιατί είναι από τζάκια που έφτιαξαν τον χριστιανισμό και που τρέφονται από τον χριστιανισμό. Οι άνθρωποι που με παρακολουθούν και με αγαπάνε και με βλέπουν τόσα χρόνια και με στηρίζουν, όπως και εγώ ο ίδιος, δεν είμαστε τζάκια, δεν είμαστε πλούσιοι, είμαστε απλοί άνθρωποι φτωχοί του λαού και έχουμε αρχίσει να ξυπνάμε. Γιατί τυχαίνει και εμείς, εκτός από θετική δοπαμίνη, να βλέπουμε και Greekonomics και να καταλαβαίνουμε πλέον πώς δουλεύεται και πώς, να το πω και έτσι, μοχλεύεται το χρήμα. Πώς μοχλεύεται το χρήμα, πώς κινείται το χρήμα, πώς συναλλάσσονται, πώς το ξεπλένουν το χρήμα οι πλούσιοι, οι μεγάλοι, οι βιομήχανοι, έτσι. Και φυσικά το πήρατε γραμμή όλοι ότι με μπανάρανε εδώ και 1,5 περίπου χρόνο επειδή μίλαγα όπως μίλαγα για το χριστιανισμό και για το Ισραήλ. Μαγκιά μου, δεν με ενδιαφέρει καθόλου, καλά έκανα. Δεν με ενοχλεί όμως αυτό. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ο κόσμος κάποια στιγμή να καταλάβει σε τι θα μας ωφελούσε ένας διαχωρισμός κράτους εκκλησίας. Σε τι? Ότι εμείς που είμαστε φτωχότεροι ξαφνικά θα γινόμασταν πλουσιότεροι. Είναι... Γεια σου Αλέξανδρε, γεια σας παιδιά, γεια σου Αντώνη, Γεωργία. Είναι τόσο καταπληκτικά απλά, είναι τόσο καταπληκτικά απλό, συγγνώμη, αυτό το πράγμα που δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αν είχαμε επιτόπου διαχωρισμό κράτους εκκλησίας, ένα μεγάλο ποσό, σαν αυτά τα 100 εκατομμύρια που θα δώσει ο Κούλης στην εκκλησία. I wonder. Λοιπόν, ένα μεγάλο ποσό λοιπόν από αυτά τα χρήματα θα κατέληγε στη δικιά σου την τσέπη. Και στη δικιά μου και σε πολλές άλλες τσέπες Ελλήνων. Έλατε όμως που αυτοί όλοι οι άνθρωποι δεν θα δούνε ποτέ αυτά τα χρήματα. Κοιτάξτε όμως τι γίνεται. Κάποιοι τρώνε με το κουτάλι από την εκκλησία. Δηλαδή αν αποχωρήσει κάποιος και πει πέφτει η εκκλησία. Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Αφού είναι η πιο κερδοφόρα επιχείρηση. Είναι μια από τις πιο ισχυρές επιχειρήσεις στον κόσμο. Να το ξαναπώ γιατί ξέρω ότι σας αρέσουν αυτά που λέω. Είναι μια από τις πιο κερδοφόρες επιχειρήσεις στον κόσμο. Και αν χρειαστεί, προσέξτε λίγο τι σας λέω. Αν χρειαστεί η εκκλησία πίμνιο, το αγοράζει. Το καταλαβαίνουμε αυτό όλοι. Αν χρειαστεί η εκκλησία πίμνιο και ξεμείνει από την Ρουσκάκη, τον Διονύση, τον Αντώνη που με βλέπει, τη Γεωργία, τη Βαλεντίνα, την Αρετή, τον Γιώργο, τον Χρήστο, τον Μάριο, τον Ερμόδωρο, δεν μας έχει ανάγκη εμάς. Είναι μια επιχείρηση. Θα φέρει απ' έξω Ρωμιούς. Θα φέρει εισαγόμενους Ρωμιούς. Θα τους ρωμιοποιήσει.
μέχρι και θα τους ελληνοποιήσει. Όποτε η Εκκλησία, αυτά που σας λέω τώρα να ξέρετε είναι ιερός λόγος. Δεν το λέω, τι τα λέω εγώ, καμία σχέση. Αλλά αυτά που σας λέω είναι πραγματικά ιερός λόγος. Δεν θα τα ακούσετε από κανέναν άλλον. Σας το ορκίζομαι μέχρι να πεθάνω. Από κανέναν. Αν χρειαστεί θα φέρουν Ρωμιούς. Θα εισαγάγουν νέους πιστούς. Γιατί? Γιατί έχουν λεφτά. Έχουν τόσο πολύ χρήμα, που είναι αχτύπητοι οι άνθρωποι αυτοί. Είναι αχτύπητοι. Τι θέλω να πω για να το καταλάβει και ο κόσμος που προφανώς μόλις συνδέθηκε, έτσι, και δεν έχει επίγνωση του θέματος που αναλύω. Ας πούμε ότι αύριο 10 εκατομμύρια Έλληνες είμαστε. Ας πούμε ότι από αύριο 10 εκατομμύρια Έλληνες ξαφνικά συμβαίνει ένα θαύμα και όλοι γίνονται σαν και εμένα θετικοί και σταματάνε να είναι χριστιανοί. Σταματάνε εντελώς. Πες ότι δεν ξαναπατάει κανείς στην εκκλησία. Κανείς. Σκεφτείτε όμως ότι η εκκλησία έχει περιουσία κάποια δισεκατομμύρια. Τι θα κάνει, πιστεύετε? Πώς θα ξαναστήσει το ποιμνιό της? Πώς θα ξαναστήσει τον λαό της, το θαύμα της που γράφει και ο Αλέξανδρος από κάτω? Πώς θα το κάνει αυτό? Με εισαγωγή. Θα εισαγάγει τους επόμενους Ρωμιούς. Δηλαδή, ακόμα και αν υποθέσουμε ότι μέσω κάποιου θαύματος υπάρχει στο μέλλον διαχωρισμός κράτους εκκλησίας, έτσι. Ένα, αυτό. Και δεύτερον, όλοι οι Έλληνες παίρνουν τέλεια ελληνική αγωγή, γίνονται άπιστοι, γίνονται άθεοι, γίνονται κοινωνικά αμφισβητείες, έτσι. Ωραία. Πιστεύετε ότι τελείωσε η εκκλησία? Αυτό ήτανε? Πάει το παιχνίδι, το έχει χάσει? Θα σας πω μονάχα κάτι που τυχαίνει να είμαι από τους πολύ λίγους που το ξέρουν. Πιστεύετε ότι η εκκλησία βρέθηκε μία φορά πρώτης καταστροφής και της ερήμωσης? Πιστεύετε ότι όπως και σήμερα που έχουν ερημώσει οι εκκλησίες και πηγαίνουν μόνο οι γιαγιάδες και κάποιοι μικρομεσαίοι αστεί που τα παίρνουν αδρά, οι εκκλησίες ποτέ δεν είχαν υπάρξει άδειες? Σας πληροφορώ ότι οι εκκλησίες στο παρελθόν πολλές φορές είχαν αδειάσει. Γι' αυτό και βγάζουν τώρα σύριαλ με τον Παΐσιο που μου γράφει και ο Λευτέρης. Γι' αυτό. Γιατί άδειασαν οι πιστοί. Άδειασαν. Οπότε τους βλέπετε να κάνουν παραγωγές μεγαλειώδεις, με φανφάρες και αυτά, και να τις παρουσιάζουν στα κανάλια. Να ξέρετε, έχουν πρόβλημα. Όταν το μαγαζάκι, η επιχείρηση πηγαίνει καλά και τα έσοδα τσουλάνε αβέρτα, δεν χρειάζεται καμία παραγωγή να ρίξουν χρήμα. Όταν όμως κινδυνεύουν, ρίχνουν χρήμα, έτσι, λαδώνονται και διάφοροι άλλοι από διάφορα πόστα κυβερνητικά, έτσι, πολιτικά εννοείται, κοινωνικά εννοείται, δημοτικά εννοείται, πώς θα ξαναβγεί ο δήμαρχος αύριο μεθαύριο, και κάπως έτσι συντηρείται αιωνίως η δύναμη, η εξουσία και το χρήμα, το οποίο χρήμα το έχουν συγκεντρώσει από τα όρνια, από τους ηλίθιους, από τα βόδια, από τους μαλάκες, από τους χαζούς, από τους low IQ, οι οποίοι τους γράφουν τα ακίνητα, έτσι, πριν πεθάνουν, και αυτοί συνεχώς πολλαπλασιάζονται. Τι τέλεια, να σου γράφουν ακίνητο, ρε φίλε. Δηλαδή, εμένα, που είμαι ένας γαμάτος τύπος, έτσι, είμαι γενικά ένας πολύ γαμάτος και φιλικός άνθρωπος, ειδικά με τους καλούς. Με τους καλούς είμαι 10 φορές δοτικός. Με τους κακούς είμαι 10 φορές κακός. 100 φορές. Λοιπόν, εμένα δεν μου είχε γράψει κανένας ποτέ κανένα σπίτι. Που είμαι από τον κάθε ιερέα,
από τον κάθε παπά πολύ πιο γαμάτος, πολύ πιο σταράτος, πολύ πιο ντόπρος. Εμένα δεν μου έχει γράψει ποτέ κανείς κανένα κινητό, κανένα χωράφι. Κανένα χωράφι. Να νοικιάζω τίποτα, να παίρνω κι εγώ κανένα εισόδημα από κανένα κίνητο, κανένα Airbnb, κανένα τέτοιο. Κατάλαβες πως το λέω, έτσι? Κατάλαβες πως το λέω? Λοιπόν, μπράβο, τσακάλια είστε. Άρα, τι μένει? Μένει να μείνουμε, γεια σου Μανώλη, μένει να μείνουμε να σκεφτόμαστε αυτό που σας έλεγα πριν από λίγο. Γιατί οι πλούσιοι δεν βλέπουν τον Γιάννη? Γιατί? Τα συμφέροντά τους είναι εντελώς διαφορετικά. Ο πλούσιος που γεννήθηκε πλούσιος, όχι που έγινε, που γεννήθηκε πλούσιος, δεν έχει ασχοληθεί ποτέ με την εκκλησία. Βασικά δεν ξέρει καν ποιος είναι ο Χριστός. Δεν ξέρει καν ποιοι ήταν οι Εσέοι. Δεν ξέρει καν ποιος ήταν ο Παύλος. Δεν ξέρει καν ποιοι ήταν οι Ρωμαίοι. Ο Τίτος, ο Βεσπασιανός, ο Φλάβιος Ιώσιπος. Δεν έχει ιδέα. Αν τους ρωτήσετε αυτούς όλους τους ανθρώπους, έτσι, ποιοι είναι οι πρώτοι ιδρυτές του χριστιανισμού, θα σας πούνε ο Χριστός. Νευρωτισμός, έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει. Θα σας πούνε ο Χριστός. Είναι τόσο άθλιοι, τόσο άχρηστοι, τόσο αμόρφωτοι, τόσο αγράμματοι. Θα σας πούνε ότι ο ιδρυτής του χριστιανισμού, ότι είναι ο Χριστός. Το μεταξύ, ο καημένος ο Χριστός και δεν έγραψε τίποτα και δεν ίδρυσε ποτέ καμία εκκλησία. Ποτέ. Επαναλαμβάνω, ο Χριστός, για τον οποίο έχω μάθει το τελευταίο διάστημα πράγματα. Off the record αυτό. Off the record. Εντάξει. Ποτέ δεν έγραψε. Ποτέ. Αμφιβάλλει κανείς γι' αυτό? Όχι. Ωραία. Ποτέ δεν έγραψε τίποτα και ποτέ δεν μίλησε για οργανωμένη εκκλησία. Ποτέ. Ποτέ. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι πλούσιοι, που είναι και πολύ ηλίθιοι παράλληλα, έτσι, φρόντισαν όμως για κάτι. Γιατί τους είπαν οι γονείς τους, έτσι, ότι κοίταξε να δεις, εμείς μπορεί να είμαστε άθεοι, μπορεί να βυθίζουμε και που κανένα πλοίο, έτσι, να πάρουμε καμία αποζημίωση και για άλλους λόγους. Π.χ. μπορεί να κάνουμε διακίνηση εμείς οι πλούσιοι, κόκας, μόκας και ούτω καθεξής. Καράβια, όπλα, γυναίκες, τράφικινγκ, τα πάντα. Αλλά, εμείς οι πλούσιοι πρέπει πάντα να φροντίζουμε το πίμνιο να είναι υπάκουο. Το πίμνιο που παράλληλα σαν πίμνιο είναι και εργατικό δυναμικό. Προλεταριάτο. Πρέπει να είναι πιστό, να είναι ηλίθιο. Υπάρχει κάποιο εγχειρίδιο που μπορεί έναν νορμάλ άνθρωπο, σαν και εμένα, που δεν το έχει διαβάσει ποτέ του το βιβλίο αυτό, να τον κάνει ηλίθιο, υποχείριο και δούλο? Φυσικά και υπάρχει. Έτσι λοιπόν, όταν τα παιδιά είναι πλέον σε μια ηλικία όριμη, απίστευτο γράφει η Εφη, τα λένε, θα πηγαίνεις στην εκκλησία, θα σταυροκοπιέσαι, θα τα έχεις καλά με το παπαδαριό, με όλους αυτούς τους παρατρεχάμενους εκκλησίας. Γιατί τους χρειαζόμαστε. Γιατί τους χρειαζόμαστε? Γιατί ξέρεις, χωρίς αυτό το special βιβλίο παύλα εγχειρίδιο, το πίμνιο δεν θα φοβάται. Δεν θα φοβάται, ναι, δεν θα φοβάται. Και θα αντιδράει όταν εμείς οι αφέντες, οι πλούσιοι, τους συμπεριφερόμαστε άσχημα, τους απολύουμε, δεν τους δίνουμε δώρα
Sounds familiar, που είναι και Αμερικάνοι. Ακούγεται γνωστό όλο αυτό. Πολύ ωραία. Γενικά θα κλωτσάει ο εργάτης και θα διεκδικεί τα δικαιώματά του. Ωραία, λέει ο γιος του γόνου, ο γόνος τώρα του πλούσιου. Εγώ τι σχέση έχω με αυτό το βιβλίο? Καμία. Καμία σχέση δεν έχεις εσύ. Εσύ το μόνο που πρέπει να κάνεις, παιδί μου, είναι να φροντίσεις να επανεκτυπώνεται αυτό το βιβλίο. Να επανεκτυπώνεται και να συνεχίζει να υπάρχει στα ράφια των σχολείων και να διδάσκεται. Ύπνωση στα πρόβατα. Κάτσε ρε Άλεξ, να το καρφιτσώσω ρε αδερφέ. Ύπνωση στα πρόβατα. Γιατί λέγεται πίμνιο? Γιατί λέγεται πίμνιο? Το πρόβατο τι κάνει? Το πρόβατο μια ζωή δίνει το γάλα του. Το γάλα είναι ο κόπος σου, εργάτη. Το γάλα του προβάτου είναι ο κόπος σου. Ο Χριστός ποιμένας, δείτε λίγο τι σας λέω. Κάντε κοινοποίηση και κάντε like. Είναι το αφεντικό σου. Κοινοποιήστε το αυτό το βίντεο και κάντε like. Θα το επαναλάβω. Το αφεντικό σου είναι ο Χριστός σου. Εντάξει. Είναι αυτός ο οποίος είναι ο ποιμένας του προβάτου. Το πρόβατο τι κάνει μια ζωή? Δίνει γάλα. Δηλαδή, εργάτης. Δουλεύει. Γεια σου Θανάση. Εργάτης. Δουλεύει. Και το πρόβατο όταν φτάσει σε όριμη ηλικία, εκτός από το γάλα του, τι άλλο μας δίνει? Το κρέας του. Το σφάζουμε δηλαδή. Το σφάζουμε και βγαίνει στη σύνταξη. Να το πούμε και έτσι. Δηλαδή, το σφάξιμο του εγωπρόβατου συμβαδίζει και συνδυάζεται τέλεια με την συνταξιοδότηση. Γιατί σε έχουν πιει όλο το αίμα, δηλαδή το γάλα, έτσι, σου έχουν πάρει την ψυχή, σε έχουν υποδουλώσει όλα τα προηγούμενα χρόνια, έτσι, οι τσέπες τους είναι γεμάτες. Και όλο αυτό χάριν αυτού του βιβλίου. Ένα ωραίο όμορφο βιβλιαράκι, λοιπόν, το οποίο όσο πιο πολύ, όσο πιο νωρίτερα μολύνει εδώ μέσα, προσέξτε, όσο πιο νωρίτερα μολύνει εδώ μέσα με κατήχηση και με φόβο, τόσο πιο δύσκολα βγαίνει έξω. Τόσο πιο δύσκολα αποβάλλεται. Δεν αποβάλλεται εύκολα. Γι' αυτό λέω ότι τώρα που μπορούμε και δεν μας έχουν καραμπανάρει, που μπορούμε να διαδώσουμε κάποιες αλήθειες, που μπορούμε να κάνουμε τη δική μας ψηφιακή επανάσταση, γιατί να μην την κάνουμε? Γιατί να μην προκαλέσουμε? Δεν λέω ούτε για ρατσισμούς, ούτε για μίση, ούτε για τίποτα. Μια κοινοποίηση. Μου είπε μια πολύ καλή κυρία από τα μέρη μου. Παραπάνω δεν μπορώ να σας πω. Μπορεί και να με βλέπει τώρα. Μου είπε μια καλή κυρία, αν κάνω κοινοποίηση δεν θα πατάνε στο μαγαζί μου. Τώρα δεν πατάνε. Με έχουν ψιλοκαταλάβει ενδεχομένως. Φαντάζεσαι τι έχει να γίνει άμα βγω και το κράξω και το πω παραπάνω? Τι θα γίνει? Οπότε γιατί δεν βλέπουν οι πλούσιοι θετικό? Δείτε λίγο τι γράφει ο Σπύρος ο Τσιόλης. Όλοι οι δεσποτάδες έχουν αυτοκίνητα από 50.000 ευρώ και πάνω. Πώς τα καταφέρνουν? Θα σου πω πώς τα καταφέρνουν, Σπύρο μου και λοιποί φίλοι. Είναι ένας ολόκληρος μηχανισμός. Με πρόλαβε η Γεωργία. Πριν λίγα χρόνια, όταν ήμουν πιτσιρικάς και ήμουν Γερμανία ακόμα, στην Στουτγκάρδη είχαμε πάει. Εγώ έμενα στο Χάγεν. Το Χάγεν είναι
κοντά στο Dortmund, για όσους δεν ξέρουν. Dortmund, Essen, Lüdenscheid, Wuppertal, Frankfurt, έτσι. Λίγο πιο μακριά η Frankfurt βέβαια, αλλά όλα αυτά, Köln, Düsseldorf, Essen, Hagen, Dortmund, Wuppertal, Lüdenscheid, είναι πάρα πολύ κοντά. Εντάξει, όλα είναι πάνω κάτω μία μισή ώρα. Όλα. Και έχει πολλούς Έλληνες εκεί. Λοιπόν, εκεί μεγάλωσα. Από εκεί είχαμε συγγενείς στην Στουτγκάρδη, στη Χάιλμπρον. Και ξεκινήσαμε, κάναμε 600 χιλιόμετρα για να κάνουμε μια βάφτιση. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό να το κοινοποιήσετε. Επιγόντως να το κοινοποιήσετε. Ο ιερέας εκείνης της ενορίας, εκείνη την ημέρα και μόνο εκείνη την ημέρα, για να καταλάβετε πόσο είναι, είχε 6 βαφτίσεις. 6. 6. Μόνο από την δικιά μας, μόνο από την δικιά μας τη βάφτιση, πήρε 400 ευρώ από τους γονείς μου και 400 ευρώ από το κουμπάρο. 800 ευρώ. Και εκείνη την ημέρα είχε 6. 6-8. 48. 4.800 ευρώ έβγαλε εκείνος ο ιερέας πριν 20 χρόνια στη Χάιλμπρον Στουτγκάρδης. 4.800 ευρώ είχε πάρει. Εντάξει. Προφανώς θα είχε έξοδα η εκκλησία. Εντάξει. Το καταλαβαίνω αυτό. Μου γράφει ο Μανώλης ότι έχει οικογένεια στο Τρόιστοφ, στην Κολονία. Είναι πάρα πολύ κοντά μας το Τρόιστοφ. Λοιπόν, 4.800 ευρώ για να τα βγάλεις εσύ, φίλε μου. Πόσο καιρό πρέπει να δουλέψεις? Εκείνος ο ιερέας τα βγάλε σε λίγες ωρίτσες. Δεν θα πω σε 6, θα πω σε 10 ώρες ότι τα βγάλε. 4.800 ευρώ. Χώρια το μισθό του. Χώρια. Τι να λέμε τώρα. Μετά κάποιοι απορούν και μου λένε, για ποιο λόγο δεν σε βλέπουν, Γιάννη, οι πλούσιοι? Συγγνώμη. Αλλά δεν υπάρχει λόγος ο πλούσιος να με δει. Όπως δεν υπάρχει λόγος ο καθηγητής να με δει. Όπως δεν υπάρχει λόγος ο δέσποτας να με δει. Όπως δεν υπάρχει λόγος ο ιερέας να με δει. Όπως δεν υπάρχει λόγος ο δημοτικός υπάλληλος να με δει. Γιατί? Γιατί όλοι αυτοί συνδέονται. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Στην Ελλάδα έχει δημιουργηθεί ένα χειμερικό πλάσμα, έτσι, το οποίο καταβροχθίζει το μόχθο της Ελλάδας. Και ο καημένος ο Σταύρος με γράφει, γιατί είσαι τόσο προκατηλημένος απέναντι στη θρησκεία μας? Γιατί ζεις σε άλλο πλανήτη ή γιατί δεν έχεις παρακολουθήσει την εκπομπή από την αρχή? Να κάτσεις να τη δεις από την αρχή, φίλε μου Σταύρο. Λοιπόν, οπότε τι θρησκεία ακριβώς είναι αυτή? Πώς θα τη χαρακτηρίζαμε? Γιατί υπάρχει χαρακτηρισμός. Κοινωνικοπολιτική ολιγαρχία είναι. Εντάξει. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Είναι φοβερό. Δεν χρειάζεται να πω τι συνέβαινε στο Μεσαίωνα, τι κάναν στο Μεσαίωνα. Τα έχω πει σε άλλες εκπομπές. Θα τα ξαναπώ στο μέλλον. Κάποιες εκπομπές υπάρχουν ακόμα, είναι ανοιχτές. Κάποιες είναι για τα μέλη, αλλά κάποιες είναι ανοιχτές. Η αληθινή ιστορία της Εκκλησίας.
Για πάνε λίγο δες και άκουσε. Δες και άκουσε. Η αληθινή ιστορία της Εκκλησίας. Θετική δομήνη. Δες και άκουσε. Δηλαδή, η πίστη εξυπηρετεί μία κοινωνική ομάδα και έναν σκοπό. Τους πλούσιους ολιγάρχες, και ο σκοπός είναι η τσέπη τους να μεγαλώνει όλο και περισσότερο. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Έτσι, κάτσε λίγο να καρφιτσώσω ένα σχόλιο του Μακιαβέλη. Πολύ ωραίο σχόλιο. Διαβάστε λίγο το σχόλιο που έγραψε ο Μακιαβέλη. Για ποιο λόγο φοβούνται μην ξυπνήσουν οι Έλληνες. Το έλεγα και πριν, το θυμόσαστε αυτό. Πρέπει να το πω και αυτό. Ότι το έχουν ξανακάνει στο παρελθόν. Ακούστε λίγο τι σας λέω. Εντάξει, δεν θα τα ακούσετε από άλλον. Στο παρελθόν είχαν υπάρξει πάρα πολύ θετικοί, σαν και εμένα. Σαν και εμένα. Πάρα πολύ. Έτσι. Ο Σταύρος γράφει ότι είναι ιστορικός και ξέρει τι συμβαίνει διεθνώς. Να είσαι καλά. Ωραία. Επαναλαμβάνω, πριν από εμένα είχαν υπάρξει πάρα πολλοί άνθρωποι που επαναμορφώσαν τους Έλληνες. Οι Έλληνες είχαν φτάσει, όπως και τώρα, ξανά σε επίπεδο αντίρρησης και αθείας με την Ορθοδοξία. Εντάξει. Και τι έγινε? Τι πιστεύετε ότι έγινε? Μόλις το ελληνικό στοιχείο ξεκινούσε να ξυπνάει, σπέρναν πολέμους. Να ξέρετε, όταν βλέπετε πόλεμο να έρχεται στην Ελλάδα, γι' αυτό και χριστιανοί, παιδιά, σας παρακαλώ πολύ, αυτό που θα πω τώρα κοινοποιήστε το και κάντε like. Είναι ίσως από τα σημαντικότερα συμπεράσματα που έχω βγάλει ποτέ στη ζωή μου. Ever. Γιατί οι χριστιανοί συνεχώς λένε αύριο θα γίνει πόλεμος. Αύριο θα γίνει πόλεμος. Αύριο θα μπουν οι Τούρκοι. Αύριο θα μπουν οι προφητείες αυτά. Γιατί το κάνουν αυτό, ξέρετε γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί το κάνουν αυτό? Είναι απίστευτο. Έχει λογική. Έχει λογική. Να το ξέρετε. Έχει λογική. Κάθε φορά που το κάνουν αυτό, αν θα γίνει πόλεμος, όσοι δεν είναι με το μέρος τους και είναι αριστεροί, άθεοι, κομμουνιστές, άθρησκοι, τους τραβάνε σε εξορία. Και όχι μόνο εξορία σε Μακρόνισσο. Εξορία. Εντελώς. Εκτός Ελλάδας. Και πολλές φορές τους καθαρίζουν κιόλας. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Αυτό το πράγμα είναι φοβερό που κάνουνε. Έχετε σκεφτεί ότι είναι μια ολόκληρη βιομηχανία φόβου? Είναι μια ολόκληρη βιομηχανία φόβου και τρόμου. Και να ξέρετε, δεν το κάνουν τυχαία. Αυτήν την καταστροφολογία που κάνουν και πολεμολογία και τρομολαγνία μου τα βγάζει και εμένα. Όταν μπαίνω με ένα άλλο προφίλ που έχω στο Facebook, στο YouTube, 9 στα 10 βίντεο, προφητεία του τάδε για τον πόλεμο, προφητεία τάδε για τον πόλεμο, προφητεία τάδε για τον πόλεμο, και λέω, αυτό δεν είναι τυχαίο. Είμαι τόσο ιστορικά μέσα σε αυτό που λέω, που πιστεύω ότι όπως και οι Εβραίοι
Ακριβώς αυτό που κάνανε ο Εζεκιήλ, ο Ισαγιάς, αυτές τις προφητείες που κάνανε και όλα αυτά, το έχουν πάρει και κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έτσι. Και δεν με ενδιαφέρει αν θα κλιμακωθούν τα γεγονότα το 26, το 27, το 30, το 35. Αυτοί πάντα θα είναι εδώ, πάντα θα είναι εξουσία, πάντα θα επανεκλέγονται, πάντα θα τρομοκρατούν τον κόσμο, γιατί ουσιαστικά τρέφεται από αυτό ο κορμός και η βάση τους. Και αν τους το πείτε τώρα αυτό, ότι ο θετικός το είπε, ξέρετε τι έχει να γίνει. Θα τρελαθούν όλοι. Θα τρελαθούν όλοι. Έτσι. Άστο ρε φίλε τώρα. Άστο. Δίδαξε. Πρέπει να δουν κάποιοι πολλά βίντεο μου για να καταλάβουν ότι ο σημερινός χριστιανισμός δεν έχει σχέση με τον Ιησού ούτε με τον Χριστό. Είναι εφεύρημα του Παύλου. Εντάξει. Κάποια στιγμή αυτό πρέπει ο κόσμος να το καταλάβει. Καλησπέρα και στον Κώστα, Music Inferno Unbox. Κώστας λέει Κιόλν και κατάφυτο. Τι και κατάφυτο, εδώ που είμαι εγώ τώρα, από εδώ. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουν πάρει τον Εβραϊσμό, την δομή του, τον τρόπο που είναι δομημένος, την οργάνωσή του, τα στοιχεία του, τον φόβο, την τρομοκρατία, τον φόβο του αύριο, μην πεθάνεις, τους πολέμους, τις πλημμύρες. Ο Θεός μας τιμώρησε, ο Θεός τιμωρεί τους Τούρκους που καίγονται, ο Θεός τιμωρεί τους Βούλγαρους που καίγονται, ο Θεός τιμωρεί τους Έλληνες που καίγονται. Και όταν καίγεται το δικό τους το σπίτι, τι λένε? Ο σατανάς το έκαψε. Μαλάκα, δεν υπάρχουν αυτά. Δεν υπάρχουν αυτά. Όταν καίγεται η Τουρκία, όταν καίγονται το Μαυροβούνιο, όταν καίγονται οι Σκοπιανοί, όταν καίγονται όλοι, καλά να πάθουν. Οι προφητείες βγήκαν. Έτσι. Οι προφητείες βγήκαν. Καλά να πάθουν όλοι. Οι Αιγύπτιοι, όλοι είναι άθεοι. Επειδή είναι άθεοι, τους έκαψε ο Θεός. Επειδή είναι άθεοι, πλημμύρισε το Ντουμπάι. Επειδή είναι άθεοι, πεθάναν στην Ινδία 200 άτομα από κατολίσθηση. Επειδή είναι άθεοι. Μόλις θα καεί το σπίτι τους, που έγινε και πριν από λίγες ημέρες, σε όλη την Ελλάδα. Ποιος στέει? Ο διάβολος στέει. Οι άθεοι φταίνε, εμείς, που δεν κάνουν δεήσεις, δεν κάνουν προσευχές, έτσι. Αλλά ξεχνάνε ότι 99% ήταν στην Ελλάδα Ορθόδοξοι Έλληνες χριστιανοί πριν λίγα χρόνια, και αεροπλάνα πέφτανε και βιάζονταν γυναίκες και αγοράκια και παιδάκια και σκοτώνονταν και δολοφονούνταν. Χριστιανοί Ορθόδοξοι ήταν όλοι αυτοί που τα κάναν όλα αυτά. Και απαγωγές και ουσίες και ναρκωτικά και τα πάντα. Τα πάντα. Και ο κόσμος ξέρει ότι τα λέω πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Έτσι, σκάσε εσύ με τις βλακίες σου, έλα τώρα, φύγε, άτε, τράβα τώρα, τράβα, εντάξει, άτε, φτάνει. Απολογητής του χριστιανισμού δεν θέλω εδώ μέσα, φτάνει. Εντάξει, αφήστε τον παιδιά, τώρα δεν μπορώ να ασχολούμαι με τους απολογητές. Οι απολογητές του Παύλου τώρα. Τράβα, μάθε λίγο ποιοι ήταν οι εσέοι και άστε τώρα σε μας τα υπόλοιπα τώρα. Άντε τώρα, φύγε, τράβα. Λοιπόν, δεν τα ξέρεις καλά τα γράμματα. Να είσαι καλά. Εμείς που τα ξέρουμε πολύ καλά τα γράμματα και ξέρουμε την ιστορία ακριβώς πώς έγινε του χριστιανισμού, άσε να τα πούμε εμείς. Εσύ βούλωνε και άκουγε λίγο τι λένε. Πολλά γράφεις. Γράφεις πάρα πολλά. Για ανθρώπους οι οποίοι εδώ μέσα. Εντάξει, άστο τώρα, άστο. Μην το συνεχίζεις, δηλαδή πραγματικά. Άστο. Απολογητές του χριστιανισμού τώρα, του Παύλου, Σόλιγκεν. Θα σε κάνω. Απολογητές του Παύλου. Δεν θέλω απολογητές του Παύλου εδώ μέσα. Εντάξει. Λοιπόν. Είμαστε ξεκάθαροι όσον αφορά αυτό, έτσι. Άλλο πράγμα
ο Χριστός, άλλο πράγμα ο Παύλος. Ποιος επικράτησε? Ο Παύλος. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Είτε υπήρξε είτε δεν υπήρξε, ο Χριστός κατέληξε στο Σταυρό. Τα λέω καλά. Είτε υπήρξε είτε δεν υπήρξε, ο Χριστός κατέληξε στο Σταυρό. Ο Παύλος, πώς κατέληξε ο Παύλος? Δεν μας τα λέει στις πράξεις, δεν μας τα λέει η Καινή Διαθήκη, κάποιες αοριστολογίες λένε. Ο Πέτρος, εντάξει, αυτή είναι λοιπόν η αλήθεια για τον χριστιανισμό. Και όσοι δεν με αντέχουν, τους προτείνω κάτι πάρα πολύ απλό. Να συνεχίσουν να με βλέπουν. Όπως εγώ κάνω υπομονή 45 λεπτά τώρα, έτσι, και μιλάω και έχω αυτά εδώ στον λαιμό μου και έχω λιώσει στον υδρότα από αυτά εδώ. Λοιπόν, έτσι και εσύ, αν δεν αντέχεις να με βλέπεις, υπάρχει θεραπεία. Συνέχισε να με βλέπεις. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Πάρα πολύ απλά. Πότε θα υπάρξει αλλαγή? Τι κάνω εγώ στο κανάλι αυτό? Μια μέρα θα βγω, θα σας το πω τι κάνω εγώ στο κανάλι αυτό. Αλλά η βάση μου ποια είναι? Η βάση. Ποια είναι η βάση μου? Ότι κέρδισε ο Παύλος και ότι ο Χριστός ιτήθηκε. Γιατί είναι σημαντικό αυτό το πράγμα, ρε μαλάκα Έλληνα? Ότι ο Παύλος κέρδισε και ότι ο Χριστός κερδίσει και έχασε, ιτήθηκε. Για να καταλάβεις ότι σήμερα δεν έχουμε χριστιανισμό, ρε μαλάκα. Έχουμε παυλιανισμό. Το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα? Γιατί ο Παυλάρας, ο Ιωσιπόλ, ήταν φίλος της Ρώμης. Όχι φίλος των Εσέων, όχι φίλος των Πυθαγόριων, όχι φίλος του φτωχού λαού, όπως υποτίθεται ήταν ο Χριστός. Ήτανε ο Παυλάρας συγκλητικό φιλαράκι. Γι' αυτό και είχε παντού υποστήριξη από τους Ρωμαίους αριστοκράτες. Και αυτά που λέω τώρα τσούζουν και πονάνε τόσο πολύ τους Ταλιμπάν, τόσο πολύ, που έστω και 10 που ξυπνάνε όταν βλέπουν τα βίντεο μου, 20, 30, 50, 100, για αυτούς ξέρεις τι είναι αυτό, φίλε? Για αυτούς ξέρεις τι είναι? Απώλεια. Εδώ, απώλεια, χάνουν την τσέπη, φίλε. Χάνουν λεφτά από σένα. Κάθε βίντεο που ανεβάζω για το χριστιανισμό, αυτοί χάνουν εκατομμύρια, να ξέρετε. Δεν με μπάναραν τυχαία, επαναλαμβάνω, έτσι. Κάθε φορά που ανεβάζω ένα βίντεο, κάθε φορά, αυτοί χάνουν εκατομμύρια. Τρέμουν τα δοντάκια τους, έτσι γίνονται. Τρέμουν τα δοντάκια τους. Γιατί? Γιατί είμαι τόσο καλά διαβασμένος, έχω ξεσκονίσει κυριολεκτικά πάνω από 500 βιβλία για τον χριστιανισμό, έτσι, και τα έχω όλα εδώ μέσα. Εντάξει. Βγαίνω και τα λέω. Τρέμουν σύγκορμοι. Τι θα πει σήμερα πάλι αυτός? Να διαβάσετε 2 βιβλία. 2 βιβλία. Θα τα διαβάσω κι εγώ για σας. Εννοείται. Λοιπόν, μου γράφει, πες τα αλλά πρόσεχε. Το σβήνω το σχόλιο. Δεν είμαι χέστης. Δεν φοβάμαι τίποτα. Εντάξει. Λοιπόν, όπως και ο άλλος που λέει σώπαρε μεγάλε. Το ίδιο κι εσύ. Εντάξει, ο Μιχαλάκης. Φύγε κι εσύ, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πολύ σωστά γράφει ένας φίλος, πρέπει να κάνουμε μια αυστηρή τομή μεταξύ του ιστορικού Ιησού από τη Ναζαρέτ. Ναζαρέτ δεν υπάρχει, να ξέρεις, άλλη περιοχή είναι, το Κουμράν είναι, δεν υπάρχει Ναζαρέτ, και του βιβλικού Ιησού Χριστού. Πήγες να το πεις σωστά, αλλά φάνηκε ότι δεν βλέπεις θετική ντοπαμίνη. Ο RR2. Σου προτείνω να παρακολουθήσεις κι άλλα, δεν το λέμε κακία να ξέρεις, σου προτείνω να παρακολουθήσεις κι άλλα βίντεο. Εντάξει. Για τον RR2 το λέω. Πήγε να γράψει ένα πολύ ωραίο σχόλιο, αλλά απέτυχε όσον αφορά την Ναζαρέτ. Αν έλεγες Κουμράν, θα το δεχόμουν πιο πολύ.
Γιατί η Ναζαρέτ δεν χτίστηκε παρά μόνο μετά το 400, 500, 600. Εντάξει. Πολύ σωστά όμως λες να κάνουμε μια τομή μεταξύ του ιστορικού Ιησού, όποιου κι αν ήταν, γιατί έχουν θολώσει τόσο πολύ το τοπίο, έχουν πλαστογραφήσει και έχουν κάψει βιβλία οι μεταγενέστεροι χριστιανοί για να μην βγει η αλήθεια στο φως. Ποτέ. Εγώ όμως τη βρήκα την αλήθεια. Εντάξει. Το είχα πει σε προηγούμενα μου βίντεο ότι εγώ την αλήθεια τη βρήκα. Ξέρω τι έχει γίνει και την ξέρω μόνο εγώ και ακόμα ένα άτομο. Και όσοι με πέτυχαν και στο χωριό και στη Δράμα και στον Ευρωκόπη και στη Θεσσαλονίκη, τους λέω δεν υπάρχει περίπτωση να σας το πω. Μπορεί στο μέλλον. Κάποιοι μου είπαν ότι μπλοφάρεις. Δεν μπλοφάρω καθόλου, φίλε. Να ξέρεις, κοίτα με πώς είμαι. Δες με. Τα μάτια αυτά, φίλε, δεν μπλοφάρουνε. Ό,τι λέω, το υποστηρίζω και το πιστεύω και δεν υπάρχει περίπτωση να πω κάτι και τα μάτια μου να παίξουν αλλού. Εδώ. Εντάξει, face to face τα λέω. Λοιπόν, μικρό καλάθι, λοιπόν, κράτα για τον θετικό. Μ' άρεσε λοιπόν το σχόλιο που έγραψε ο φίλος. Καλησπέρα και στην Κύπρο. Να πω κάτι τελευταίο. Κάτι τελευταίο το οποίο με έχει στεναχωρήσει τώρα τελευταία πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι ότι με εξαίρεση τους Έλληνες της Γερμανίας, και συγχαρητήρια στους Έλληνες της Γερμανίας, βλέπω ότι οι Έλληνες της Αμερικής και της Αυστραλίας έχουν πέσει σε απίστευτο διανοητικό τρομπάρισμα. Εντάξει. Δεν ξέρω τι γίνεται, δεν ξέρω τι παρακολουθούν, δεν ξέρω τι βλέπουν, δεν ξέρω τι συμβαίνει, δεν ξέρω τι καθημερινότητα έχουν. Δείτε λίγο τι γράφει ο RR2 πάλι. Κριτικός είμαι, όπως και η προγονή μου, να ξέρεις, φιλαράκι, αλλά ζω, λέει, στη Γερμανία. Πάλι από τη Γερμανία. Επαναλαμβάνω, οι Έλληνες της Αμερικής τελευταία και της Αυστραλίας, έτσι, του Καναδά όχι τόσο, έχουν σταματήσει να με παρακολουθούν. Φυσικά, ο Μαλακόπουλος, έτσι, και ο κάθε Μαλακόπουλος θα πει επειδή λες μαλακίες. Καθόλου. Καθόλου. Έχει πέσει σύρμα από κάποιους εδώ Έλληνες, οι οποίοι βγαίνουν με αμάνικα και το παίζουν γυμναστηριακοί και το παίζουν γαμάο μάο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτοί όλοι, λοιπόν, κάτσε λίγο να σβήσω λίγο έναν που μου έχει ζαλίσει κυριολεκτικά τα ποντιακά μου τα ούμπαλα τώρα. Φτάνει. Άντε, τραβά. Δεν σε έχουμε ανάγκη. Να ξέρεις, έχω τόσο πολύ κόσμο στο κανάλι που πραγματικά δεν έχω ανάγκη. Με γράφει ο Νάρκισσος, μπορείς να επαναλάβεις αυτό με την Ναζαρέτ. Φυσικά. Η Ναζαρέτ δεν αναφέρεται από κανέναν ιστορικό μέχρι και τον 4ο αιώνα. Αναφέρομαι σε ιστορικό. Όχι βιβλικό, γιατί η βίβλος δεν είναι ιστορικό βιβλίο. Η Παλαιά Διαθήκη, λοιπόν, δεν αναφέρει καμία... Κάτσε λίγο να γράψω το βιβλίο, το σχόλιο σου. Sorry. Λοιπόν, εντάξει. Γράφει λοιπόν ο Νάρκισσος, να επαναλάβω αυτό με την Ναζαρέτ. Η Παλαιά Διαθήκη δεν αναφέρει ούτε μία φορά την λέξη Ναζαρέτ. Οι Ναζαρετινοί ή οι Ναζιραίοι ήταν ένα, ας το πούμε έτσι, εσαϊκό παρακλάδι, στο οποίο μάλλον, σύμφωνα με το Βεργίδη, ανήκε ο Ιησούς, οι οποίοι ήταν κάποιοι φανατικά προσιλωμένοι αιρετικοί Ιουδαίοι, αιρετικοί, πολύ πιθανόν Πυθαγόροι, άλλοι λένε χριστιανοί. Εντάξει. Οι απόψεις διήστανται. Εντάξει. Σε κάθε περίπτωση όμως, είτε ήταν Ναζιρέτ είτε Ναζαρέτ, πόλη, για να μην σας μπερδεύω, πόλη Ναζαρέτ δεν υπάρχει πουθενά μέχρι και το 400 μετά Χριστόν. Τελεσίδικα είναι αυτό, έτσι. Το λένε όλοι οι ιστορικοί της εποχής. Ο Ιώσιπος, ο μέγας ιστορικός του πρώτου αιώνα π.χ., ο Τάκητος, ο Σουητόνιος, κανείς δεν αναφέρει τίποτα για καμία εβραϊκή Ιουδαϊκή παροικία πόλη που λέγεται Ναζαρέτ. Ο Βεργίδης λέει ότι ήταν η πρωτεύουσα των χριστιανών, που προσπάθησαν οι Ρωμαίοι να την εξαφανίσουν όταν είδαν ότι απέτυχε το εγχείρημά τους να φτιάξουν έναν πρωτοχριστιανισμό. Εντάξει, Ναζιρέτ λεγόταν, υποτίθεται, έτσι, και ήταν στη Γαλιλαία.
Ναζίρετ. Ναζάρετ όμως είναι καθαρά ένας μεταγενέστερος παυλιανικός ρωμαϊκός μύθος για να υποστηρίξουν ότι αφού δεν ξέρουμε πού έζησε ο Χριστός, ας πούμε μωρέ ότι κάπου έζησε. Ας πούμε ότι κάπου έζησε. Μα τα βόδια δεν θα καταλάβουν. Οι στόκοι. Έλαντε όμως που τα βόδια, η φτωχολογιά, η εργατιά, οι στόκοι αργότερα διαβάσανε, συγκρίνανε, μάθανε γεωγραφία, μάθανε ιστορία και είδαν ότι Ναζαρέτ εκεί γιοκ. Δεν υπήρχε εκείνη την εποχή. Ναζαρινή από το Ναζίρ που σημαίνει αφιερώνομαι στο Θεό, Ναζίρ. Εξού και το ελληνικό όνομα Ναζίρης. Υπήρχε ελληνικό όνομα Ναζίρης. Είναι ο αφοσιωμένος στο Θεό. Εντάξει. Οι Ναζίρ, Ναζιρέοι, Ναζαρετινοί. Οπότε ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Το ξεχνάμε. Λοιπόν, όλα αυτά πόσο εντυπωσιακά είναι. Αυτά που αναφέραμε σήμερα στην εκπομπή, που πιστεύω ότι ήταν και πάρα πολλά, να επαναλάβω να κάνετε like. Όσοι τύχοι και είστε μέσα και να κοινοποιήσετε οπωσδήποτε σε κάποιους ανθρώπους αυτή την εκπομπή. Μπορούν να χαρακτηριστούν λοιπόν όλα αυτά, ότι ο κόσμος που είναι πλούσιος έχει κυριολεκτικά γραμμένη την Καινή Διαθήκη σε αντίθεση με εμάς. Για πείτε μου εσείς τώρα, είναι τυχαίο? Οι μεγάλοι καθηγητές, οι θεολόγοι, αυτοί όλοι, γιατί ούτε και αυτοί δεν με παρακολουθούν, πιστεύετε? Τι πιστεύετε? Κάποιοι θεολόγοι, κάποιοι ιερείς, μετρημένοι στα δάχτυλα, μπήκαν και σχολίασαν παλαιότερα στα δύο κορυφαία μου βίντεο. Ο Χριστός δεν αναστήθηκε και τα χαμένα χρόνια του Ιησού, που ήταν 20 χρόνια. Στα δύο μου αυτά τα βίντεο που πόνεσαν πάρα πολύ κόσμο, είχαν σχολιάσει. Αλλά μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί. Και λες τώρα, Ελλάς Έλληνων χριστιανών, που έξω βγαίνεις και όλοι είναι μονίμως έτσι, σταυροκοπιούνται. Και λες, καλά, αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να μάθουν άραγε την αλήθεια? Όχι. Όχι. Δηλαδή θες να μας πεις ότι οι πλούσιοι χαίστηκανε για τον Χριστό και την Εκκλησία του? Ναι. Ναι. Χαίστηκανε. Αν δεν είχαν χεστεί, έτσι, θα ασχολούνταν, θα θέλαν να μάθουν, θα μπαίναν στο YouTube, θα. Ο λόγος λοιπόν που δεν το κάνουν είναι επειδή έχουν Ferrari, έχουν γεν, έχουν ακίνητα, έχουν εισοδήματα και πρέπει να τα διαχειριστούν όλα αυτά. Δεν έχουν χρόνο να ασχοληθούν. Συγγνώμη, δεν το λέω εγώ. Εγώ σέβομαι. Αλλά σύμφωνα με τους πλούσιους, όλα αυτά που αναφέρονται στην Καινή Διαθήκη είναι μυθεύματα. Αν τους ακούσετε δε να μιλάνε μεταξύ τους, θα πούνε αυτά είναι μαλακίες. Αυτά είναι παπαριές. Ποιος ασχολείται με αυτά? Μόνο κάτι λύθοι ασχολούνται με αυτά. Αυτά λένε. Τους έχω ακούσει. Τους έχω ακούσει. Που εγώ δεν έχω προσβάλει ποτέ μου. Έχω προσβάλει άμεσα κάποιον, έτσι, που με υποτίμησε, αλλά σαν τη θρησκεία σαν θρησκεία δεν έχω ποτέ, πέραν του να μισήσω τους Ρωμαίους που τη δημιούργησαν, κατά τα άλλα δεν έχω κάνει ποτέ μου τέτοιες αναφορές. Ποτέ μου. Γιατί πάντοτε έλεγα ότι αν η θρησκεία άξιζε, ναι, 20 φορές θα την υποστήριζα. Από τη στιγμή που δεν αξίζει,
που είναι εβραϊκοί, που είναι Ιουδαϊκοί, τι κάνουμε? Που μας αποκολλάει, τι κάνουμε? Που βρίζει τους Έλληνες, ο Παύλος βρίζει συνεχώς τους Έλληνες, ο Ιώσιπος βρίζει συνεχώς τους Έλληνες, ο Φίλωνας βρίζει συνεχώς τους Έλληνες. Εντάξει, ναι μεν εξελληνισμένος, αλλά ρίχνει το πενιλίκι του. Για πείτε μου λοιπόν εσείς. Ο Παύλος βρίζει συνεχώς τους Έλληνες, τους ειδωλολάτρες, τους παγανιστές, τους εθνικούς. Τους βρίζει συνεχώς. Αυτό δεν το βλέπουμε ούτε από τον ίδιο τον Ιησού να συμβαίνει μέσα στην Καινή Διαθήκη. Στις επιστολές όμως και στις πράξεις του Παύλου, έτσι, βλέπουμε συνεχώς ότι υπάρχει μίσος εναντίον των Ελλήνων. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί συμβαίνει? Θα σας πω γιατί συμβαίνει αυτό και θα κλείσω και έτσι τη σημερινή εκπομπή με ένα τελευταίο γαμάτο σχόλιο, το οποίο θέλω να το κοινοποιήσετε. Ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό? Για να βγαίνουν σήμερα κάποιοι απομονωμένοι, πανηλήθιοι, καθυστερημένοι low IQ YouTubers, για να λένε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος μετενσαρκώθηκε στον Ιησού Χριστό. Εντάξει. Τράβα και γάμισου εσύ που έγραψες το σχόλιο το τοξικό, παλιό μαλάκα. Εντάξει. Έγραψε μια μαλακία. Λοιπόν, με έβριζε. Καταλάβατε? Για να υπάρχουν αυτοί οι καθυστερημένοι οι YouTubers, τους οποίους τους παρακολουθεί κόσμος κατά χιλιάδες όπως και εμένα, και βγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι, οι άχρηστοι καθυστερημένοι, και λένε ότι μετενσαρκώθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος στο Χριστό. Ο Μέγας Αλέξανδρος δεν είχε κάτι άλλο να κάνει, δεν είχε να πάει σε κάποια πουλα π.χ. σε μένα, έτσι, έπρεπε να... Αυτό το τελευταίο το κρατάμε. Αλλά όλος τυχαίως πήγε και μετενσαρκώθηκε. Δηλαδή από τη μία κατάκτησε όλο τον κόσμο, όλο τον πλανήτη, έτσι, όλο τον πλανήτη. Δεν το κατέκτησε με το λόγο, το κατέκτησε με τη στρατηγική και με πόλεμο και με μάχες. Μετά όμως είπε ότι στην επόμενη μου μετενσάρκωση θα το γυρίσω και θα δω μήπως και μπορώ να τους κατακτήσω και με το λόγο. Έλαντε όμως που και να ήταν έτσι τα πράγματα, δεν επικράτησε ο καημένος ο Χριστούλης. Επικράτησε η μουσίτσα της Ρώμης, ο Ιώσιπος. Εντάξει, ο Ιωσιπόλ. Και αυτή είναι και η μεγάλη διαφορά. Ότι αν σήμερα είχαμε γνήσιο, δείτε λίγο τι σας λέω, ανοίξτε τα αυτιά σας. Αν σήμερα είχαμε γνήσιο εσαϊσμό, χριστιανισμό, η Ελλάδα δεν θα είχε αυτά τα χάλια. Αλλά επικράτησαν οι ολιγαρχικοί της Ρώμης και ο Παύλος και επικράτησε το σκοτάδι. Να το ξέρετε αυτό. Λάθος σας τα έχουν πει. Γιατί αν είχε ο εσαϊσμός και ο χριστιανισμός, σήμερα έξω οι Έλληνες θα είχαν αγάπη προς όλους τους πλησίους τους. Εντάξει, προς κάθε πλησίον τους. Και βγαίνει σήμερα έξω και βλέπεις ότι όλοι οι Έλληνες μισούν όλους τους διπλανούς τους. Τους εποφθαλμιούν. Θέλουν τις γυναίκες τους. Θέλουν τα σπίτια τους. Θέλουν τα κίνητά τους. Θέλουν τα κότερα τους. Θέλουν τα αυτοκίνητα τους. Τα πάντα θέλουν. Αυτό δεν έχει καμία σχέση.
με το όραμα που είχε ο Ιησούς. Μα καμία όμως, ό,τι να είναι. Διαβάστε λίγο τον Παύλο, αν έχετε μια Καινή Διαθήκη στο σπίτι σας. Έτσι μόνο από απορία. Έτσι. Από απορία και μόνο. Διαβάστε λίγο τον Παύλο. Διαβάστε. Να δείτε τι λέει ο Παύλος. Και μετά ανοίξτε και τον Μάρκο και τον Λουκά. Όχι τον Ματθαίο. Ο Ματθαίος είναι full πλαστογραφημένος. Και μετά ανοίξτε Μάρκο και Λουκά. Και δείτε εκεί πόσο διαφορετικός είναι ο Ιησούς από τον Παύλο. Και μετά δείτε έξω στην κοινωνία πώς συμπεριφέρονται οι Ορθόδοξοι. Και θα δείτε κάτι απίστευτο. Απίστευτο. Ότι όλοι τηρούν τα λόγια του Παύλου και όχι του Χριστού. Σας χαιρετώ. Εύχομαι το live να σας άρεσε. Τζουμάντζι, ωραίο το έγραψε ο Κάγκρι. Τζουμάντζι, τέλειο. Κάποια στιγμή θα ανεβάσω και ένα βίντεο για το ποιος είναι ο θετικός. Γιατί μου λέει ρε μαλάκα, δεν έχεις κάνει ένα βίντεο, να μας πεις ποιος είσαι. Ενδιάμεσα έχω κάνει 1500 εκπομπές, έτσι. Ενδιάμεσα έχω πει πολλά πράγματα για τη ζωή μου, για μένα, εμπειρίες και όλα αυτά, αλλά δεν έχω κάνει ένα βίντεο αφιέρωση ποιος είναι ο θετικός. Ποιος είμαι. Ας πούμε μεγάλωσα εδώ στο χωριό αυτό, στο Κατάφυτο, στο Ευρωκόπη. Ποιος είμαι. Τι έκανα. Πού μεγάλωσα. Γερμανία, όλα αυτά. Να το περιμένετε και αυτό. Και κάποια στιγμή όταν επιστρέψω στο YouTube, που έχω πει ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψω, το 28, δεν ξέρω πότε, το 30, θα δούμε, να είμαστε καλά. Θα πούμε και άλλα. Εντάξει. Να περιμένετε και αυτό το βίντεο, ποιος είναι ο θετικός. Και από εκεί πέρα απαντώ σε όσους τα σχόλια φυσικά, έτσι, γίνεται ένας πανικός. Δεν προλαβαίνω να τα απαντάω όλα τα σχόλια, είναι αδύνατον, είσαστε μέσα πάρα πολλά άτομα που μου γράφετε. Καλό αυτό φυσικά, έτσι. Και φυσικά μόλις τελειώσει το live γράψτε και σχόλια και μιλήστε μεταξύ σας, κάντε διάλογο στα σχόλια, πολιτισμένα όμως, έτσι, πολιτισμένα. Θέλω πάρα πολύ καιρό να το δω αυτό να συμβαίνει. Υπάρχουν άνθρωποι μορφωμένοι στο κανάλι αυτό, αν και φτωχοί. Γιατί επαναλαμβάνω ότι οι πλούσιοι δεν με βλέπουνε. Εντάξει. Υπάρχουν άνθρωποι και λίγο, κάτι τελευταίο, λίγο να ξυπνήσουν οι Έλληνες της Αμερικής και της Αυστραλίας, γιατί βλέπω ότι τώρα, το είπα και πριν, θα το πω και τώρα ξανά, ότι τρομπάρουν τελευταία πάρα πολύ. Το έχουν αφήσει τελευταία το άθλημα, δεν ξέρω πραγματικά με τι ασχολούνται, έτσι. Εύχομαι να είναι όλοι καλά. Εντάξει, αυτό έχω να πω μόνο. Γεια σου Αλέξανδρε και καλό βράδυ και σε όλους τους φίλους που μπήκανε στο live. Να επαναλάβω αυτό, κάνετε διάλογο κάτω στα σχόλια. Και εμένα με βοηθάει αυτό σαν YouTuber και διαβάζω τα σχόλιά σας και γίνομαι καλύτερος και ο αλγόριθμος προωθεί τα βίντεο περισσότερο, γιατί πολλοί μου γράφετε ότι, αφού το βλέπετε και μόνοι σας, ότι με έχουν μπανάρει, το ξέρουμε, δεν είναι μυστικό, εντάξει, αλλά τα σχόλιά σας βοηθάνε τον αλγόριθμο να παίρνει μπρος και φυσικά ο διάλογος είναι ακόμα καλύτερος και για σας και για μένα και για όλους. Εντάξει, από εκεί και πέρα αν δείτε τα τρόλ, τα γνωστά που τα μπανάρω συνεχώς, άποψή μου με τρόλ δεν μπορώ. Με ανθρώπους ήπιους και μορφωμένους μπορείς. Το τρόλ γεννήθηκε, τρόλ θα πεθάνει. Είχε μια ελπίδα να γίνει από τρόλ θετικό, αλλά δεν έγινε. Πεθαίνω, δεν μπορώ. Λοιπόν, αυτά από το Κατάφυτο. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους. Πάντα με υγεία. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σου Γιώργη μου. Να και ο Γιώργος.